Λοιπόν, αγόρια και κορίτσια, καλησπέρα. Κάμερα, χρωμάει πάλι. Ένα λεπτό. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα? Σήμερα φεύγει το αυτοκίνητο, πάει Ελλάδα. Οδικός. Δεν θα πάμε φέτος, θα γυρίσουμε οδικός, αλλά θα πάμε με τα λίγα κάτω. Είναι τέλη Ιουλίου, 20... πόσο έχουμε σήμερα? 30. Εσείς λογικά το βίντεο θα το δείτε Σεπτέμβριο. Λοιπόν, τι έχουμε? Βασικά δεν ξέρουμε ακριβώς τι έχει γίνει. Θεωρητικά θα έχετε δει και το βίντεο του Δημήτρη που βγάλαμε το MPS. Το βράδυ που γυρνούσα πίσω, υποθέτουμε ότι μας κατούρισε κάποιο μπουζί. Τώρα τι ακριβώς δεν ξέρω. Το μπουζί βγήκε λιωμένο, δεν υπήρχε ακίδα, δεν υπήρχε τίποτα. Γύρισα το βράδυ τρικύλινδρος πίσω. Γύρισα 2 ώρα το βράδυ, επομένως δεν έκατσα να ψάξω τι έγινε και εδώ. Κοίταξα την άλλη μέρα το πρωί, βγάζοντας τα μπουζί και βλέποντας βασικά πρώτα το διαγνωστικό τι έχουμε, είδα ότι είχαμε πρώτο και τρίτο κύλινδρο ατροφίες. Έβγαλα τα μπουζί. Με το που βγάζω το τρίτο μπουζί του κυλίνδρου, θα δείτε στη φωτογραφία, λέω εδώ είμαστε. Ακίδα δεν υπήρχε. Που πήγε, τι έκανε, δεν ξέρω τι. Τη ζημιά της πάντως την έκανε. Και πιθανότατα από μπέκ. Τώρα ακριβώς τι είναι θα το δούμε, γιατί το αυτοκίνητο δεν έχει ανοιχτεί ακόμη. Οδικός είμαι. Και όποιοι δεν πιστεύουν εδώ. Έτσι. Το κακό είναι ότι έπεσε η συμπίεση στον τρίτο κύλινδρο, γιατί δεν ξέρουμε ακριβώς που έπεσε η ακίδα και τι έκανε. Δηλαδή κόλλησε σε καμιά βαλβίδα, έφαγε κανένα ελαττήριο πιστολιού και κατέβηκε η συμπίεση, δεν ξέρουμε τι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι το αυτοκίνητο πάει να γίνει σφυρί τώρα. Ήτανε στο πλάνο να γίνει, μας βγήκε νωρίτερα, δεν πειράζει. Να κάνουμε. Έτσι εσείς κάνετε βλακίες με αυτοκίνητα, σφήνες. Αυτά τα ολίγα. Τώρα τι ακριβώς θα κάνουμε, αν θα αλλάξει το πλάνο, γιατί ήταν όσοι είχαν δει κάποια βίντεο ή κάποιοι είχαν ψηλιαστεί, είχαμε αγοράσει μια τουρμπίνα υβρίδια να βάλουμε πάνω. Μπορεί να αλλάξει και αυτό. Να δούμε λίγο πώς θα μου βγει όλο το καπέλο. Και θα δούμε. Φορτώνουμε σήμερα Κυριακή. Φεύγει το αυτοκίνητο να πάει κάτω. Πάμε για άλλο stage πλέον. Δεν πάμε για απλό. Αυτά. Λοιπόν, τη συνέχεια θα τη δείτε λογικά. Θα πάρουμε το αυτοκίνητο, θα ξεκινήσουμε να στρώνουμε. Μετά θα πάμε για πρόγραμμα, να δούμε τι θα βγάλουμε. Αυτά. Λοιπόν, πιθανά αίτια για αυτό που έγινε. Μπέκ. Κατανάλωση λαδιού μπορεί να υπήρχε, αλλά και δεν έχει γελάει το αυτοκίνητο. Ή κανένας knock sensors που μπορεί να την έχει κάνει τη δουλειά. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να ξέρω τι έχει γίνει. Το αυτοκίνητο μόλις φτάσει σε κατάλληλα χέρια του φίλτα του Πετρόπουλου, εκεί θα τα δούμε όλα τι έχει γίνει. Θα πάνε να ελεγχθούν τα back, θα ελεγχθούν τα πάντα, να δούμε από τι προήρθε αυτή η βλάβη. Τι να κάνουμε παιδιά, αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Όσοι ασχολούνται ξέρουν, δεν χρειάζεται να λέμε πολλά. Όσοι ασχολούνται με αυτοκίνητα και με βελτιώσεις γνωρίζουν ότι όλα αυτά δυστυχώς είναι στο πρόγραμμα. Ό,τι αμάξι και να έχεις. Τη στιγμή που θα βάλεις χεράκι, πρέπει να περιμένεις. Τώρα το τι μπορεί να γίνει παιδιά δεν ξέρουμε καθόλου. Θεωρώ, κανένα μπέκ μας την έκανε, λέω εγώ. Τώρα το τι μπορεί να είναι θα δούμε. Εντάξει, το καλό είναι το αυτοκίνητο κινείται, μην το ματιάσουμε. Ριλαντί είμαστε καλά, δηλαδή δεν έχω ευτυχώς, δηλαδή και στο ριλαντί αυτά που λέει τα αγόρια και κορίτσια. Εγώ σας κλείνω τώρα, τη συνέχεια θα τη βλέπετε. Με στεναχώρησε λίγο αυτό, αλλά δεν πειράζει, να κάνουμε. Λοιπόν, σας αφήνω να δείτε τη συνέχεια.
Λοιπόν, δεν ξέρω τι είδατε, τι δεν είδατε. Ψάχναμε τελικά να βρούμε τι έγινε. Άρχισα κι εγώ να βρίζω το αυτοκίνητο. Το παλιοβάκ μου λέω από εδώ και από εκεί, αλλά δεν πειράζει. Λέω κάθε εμπόδιο σε καλό. Εντάξει, ήθελα να το κάνω σφύρι, αλλά δεν το περίμενα έτσι. Τελικά. Πιστεύαμε ότι μας κατούρισε μπέκ. Αυτή ήταν η υποψία μας. Ξεκινάμε. Ανοίγουμε τέλος πάντων. Ανοίγει. Εντάξει. Θα σας πω το αυτοκίνητο έχω στον πάνω τον Πετρόπουλο. Παιδιά, ανοίξανε σε μία μέρα το μοτέρ. Την επόμενη μέρα γύρισε από μηχανουργείο γιατί πάθαμε καλή ζημιά. Δηλαδή έχουμε κάνει ρεκτιφιέ, έχουμε αλλάξει οδηγούς βαλβίδων, έχουμε αλλάξει έντες και έχουν μπει και πολύ καλά πράγματα πάνω. Αφού μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία, βάλαμε και άλλα πράγματα. Το αυτοκίνητο δεν είναι ακόμα στα χέρια μου και θα σας πω γιατί δεν είναι στα χέρια μου. Το αυτοκίνητο θα μπορούσα να το έχω από προχθές. Δεν το έχω. Ο λόγος. Πριν φτάσω στο λόγο θα σας πω το σκηνικό. Ενώ έχουμε ξεκινήσει, είμαστε χαρούμενοι, έχουν έρθει τα πράγματα όλα, ξεκινάνε, μοντάρουν, ετοιμάζεται να μπει το αυτό μοτέρ πάνω. Ξαφνικά μου παίρνει τηλέφωνο. Εν τω μεταξύ, εγώ ξέρω ότι έχει. Όχι, ξέρω, έχω πάει και έχω δει. Έχει τρελή δουλειά, παιδιά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται στο συνεργείο. Στην Πετρόπουλους Works γίνεται της κακομοίρας. Λοιπόν, με παίρνει τηλέφωνο. Μου λέει 18 μου λέει τα αμάξι. Του λέω τι λες, ρε, του λέω δίλητρο είναι τα αμάξι. Καλά μου λέει, δεν ξέρεις τι αμάξι έχεις. Του λέω, είσαι τρελός, του λέω. Δες την άδεια, αγόρι μου, είναι δίλητρο. Μου λέει, δεν μου κάθεται τα πιστόνια, λέει, μήπως παρέκλεισε από τα δάχτυλα σου. Και εκείνη την ώρα νομίζουμε ότι ο ένας δουλεύει τον άλλον τώρα. Δεν έχουμε συνειδητοποιήσει τι έχει γίνει. Μου λέει, κλείσε. Μου στέλνει φωτογραφίες. Παιδιά, οι προηγούμενοι βάλανε στο αμάξι 18 μπλοκ. Αυτό το πράγμα δεν ξέρω αν το έχει κάνει κανένας άλλος. Κεφαλάρει όλα τα υπόλοιπα από δίλητρο και 18 μπλοκ. Γι' αυτό και έγιναν και ό,τι έγινε στα αμάξι. Που είναι από τους προηγούμενους. Τώρα πως έβγαλα 100.000 χιλιόμετρα με αυτό το μοτέρ και έτσι. Ο Θεός και η ψυχή του. Το καλό της υπόθεσης είναι ότι στην Group VAG ότι το 18 με το δίλητρο το μπλοκ είναι ολόιδια. Δεν έχουν καμία διαφορά. Η μοναδική διαφορά για να πάρει τα κυβικά είναι η διαδρομή που έχει στο στρόφαλο και στις βιέλες. Το πρόβλημα που δεν ξέρουμε τι θα γίνει είναι τα όλα ψάχνουμε να βρούμε ένα στρόφαλο. Με 50 διάρκεια καβαλέτα. Λοιπόν, είχα πολλά να σας ετοιμάσω. Είχα πολλά να σας δείξω. Έχω παραγγείλει και άλλα έξτρα πράγματα για το αυτοκίνητο γιατί ξεκίνησε μεγάλο project. Χωρίς να σας έχω ενημερώσει, ήθελα να σας το κάνω surprise. Αλλά κοντεύω να σκάσω λίγο και λέω κάτσε να τους κάνω ένα μικρό βίντεο να δω λίγο τι γίνεται. Γιατί πολλοί μου γράψαν τι γίνεται, που χάθηκες βίντεο. Πάντως ευχαριστώ για το ενδιαφέρον. Υπάρχει πιθανότητα να φύγω και χωρίς αυτοκίνητο, δηλαδή άμα δεν βρεθεί ο στρόφαλος υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Παιδιά, δεν ξέρω τι γίνεται. Αν έχει κάποιος κανένα στρόφαλο από δίλητρο TSI με 50 διάρκεια στα καβαλέτα, ας μας πει. Μπας και να μου στείλει κανένα μήνυμα στο Facebook, Instagram, ξέρετε. Μπας και σωθούμε. Λοιπόν, το αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή θα βγει ας πούμε light. Μπορεί να είναι 400, μπορεί να μην είναι 400 για φέτος. Του χρόνου πάμε να ανεβούμε. Τώρα θα το έχουμε λίγο. Εντάξει, τώρα θα ακούει όλο αυτό το άλογο και θα δει τι μας λέει τώρα αυτό. Τέλος πάντων, θα είναι καθημερινό σε αυτό το άλογο που θα βγει. Λοιπόν, κατεβαίνει το τσούρμο. Πώς σας αφήνω, σας είπα μικρό το βίντεο, μια ενημέρωση. Όταν θα πάρω αυτοκίνητο στα χέρια μου, όταν θα έχω άλλα πλάνα, θα σας κάνω και ένα δεύτερο βίντεο να ξέρετε. Λοιπόν, φιλιά.